Έχετε κάνει upgrade. Εγώ έκανα Τώρα αυτό ένα τελειώνω. ακόμα. Τέλεια. Τρία Λοιπόν. γονάκια. Α, είσαι Lucky Luke. Πώς έχει Λοιπόν. άπειρες χρήσεις του feed αυτού. Ναι. Λοιπόν, στην τελευταία περιπέτεια τελειώσατε κάποιο κόσμο του Ravenloft και με τρόπο μαγικό εξαφανιστήκατε από εκεί και εμφανίζεστε πίσω στο Sigil με την πολύ καλή κυρία Lady of Pain, η οποία φαίνεται να σας έχει μαζέψει πάλι και σας λέει: «Ω, ήρωές μου, καλώς ήρθατε. Πώς αισθάνεστε, πώς είστε?» Σας ρωτάει. Πολύ ωραία. Τέλεια. Πάντα καλά. Έχω κάτι δωράκια, λέει, να σας δώσω. Πάντα καλά. Και εμφανίζεται μία κινούμενη, πώς θα λένε αυτά που είναι πάνω τα ρούχα, σαν μεγάλη κρεμάστρα, που έχει, πώς είστε, 7, έχει 7 cloaks απάνω. Λέει, αυτά είναι για σας, για να σας προστατεύσω, γιατί από τώρα και στο εξής τα πράγματα θα είναι λίγο πιο δύσκολα. Can I identify? Είναι cloaks of protection. Σας δίνει ναι, συν ένα στο AC και συν ένα στα saving throws όταν φοράτε το cloak. Οκ. Της λέω, δεν έχεις κανένα cloak of displacement. Τι μας έδωσε, Μάρκο? Cloaks of protection. Αν το έχεις ήδη, δεν χρειάζεσαι. Κάνει αυτό. Συν ένα στο AC σου και συν ένα στα saving throws. Ωρα, πολύ ωραία. Λοιπόν, σας λέει, αυτό λέει θα σας δώσει μια μικρή προστασία. Έμαθα, λέει, ότι ο Λόρδος Neverember, έχασε 4 άτομα και ψάχνει να τα βρει. Χαίρετε. Καλώς το Γιώργος. Δεν ξέρω, κολλάει στο loading. Παιδιά, το ξαναλέω, θα έχετε μια βαριοπούλα κοντά σας. Αν το PC σας ή οποιοδήποτε εργαλείο δεν δουλεύει σωστά, το χτυπάτε στην αρχή απαλά, μετά με περισσότερη φόρα, μέχρι να αρχίσει να δουλεύει. Αυτή είναι η λύση. Τέλεια. Ναι, ναι. Και με το εργαλείο του πουλί μας. Το χτυπάτε αλίπητα. Δεν χτυπάω εγώ το πουλί μου άλλο, φτάνει. Λέει, δεν ξέρεις τι χάνεις. Βέβαια. Βέβαια. Λοιπόν. Σας λέει, μαζευτείτε εδώ, λέει, να σας στείλω στον Λόρδο Neverember. Το ξέρετε όλοι το Λόρδο Neverember? Have never met him. Ναι. Ξέρετε ποιος είναι? Ναι. Τέλεια. Ναι. Το ακούσε. Εκεί που είστε μαζεμένοι, κουνάει τα χέρια της Lady of Pain
και αισθάνεστε πολύ ελαφρύς και σε λίγα δευτερόλεπτα εμφανίζεστε σε μοιάζει σαν η είσοδος ενός μεγάλου κάστρου όπου υπάρχει ένας υπηρέτης ο οποίος σας λέει ακολουθήστε με και πάτε σε μια άλλη μεγάλη αίθουσα όπου εκεί βρίσκεται ο Λόρδος Never Ember. Ο Λόρδος Never Ember είναι ο ηγεμόνας του... Ποιος θυμάται? Του Neverwinter. Ακριβώς. Της πόλης του Neverwinter. Είναι μια μεγάλη πόλη η οποία είναι στα βόρεια του Short Coast. Okay. Καθώς φτάνετε εκεί... Α, παιδιά, έχω δώσει σε όλους Cloak of Protection. Όσοι δεν τα έχουν, το γράφουν. Είναι απλό. Ακόμα να μπω στο ρολίκο εγώ στη μεταξύ. Εντάξει, σιγά σιγά. Δεν θέλει το ρολίκο σήμερα. Μπε στο ρολ 19 και μετά σιγά σιγά... Το ανεβαίνει, ναι. Ανεβαίνεις. Με χρόνια, με καιρούς. Έτσι. Ο Λόρδος Νταγκούλτ Νεβερέμπερ σας λέει ευχαριστώ, λέει, ήρωες που ήρθατε να με βοηθήσετε. Η κατάσταση έχει ως εξής. Τέσσερα άτομα του, τέλος πάντων, του επαγγελματικού μου κόσμου έχουν εξαφανιστεί προσπαθώντας να ανακαλύψουν κάποιες πληροφορίες. Θα σας στείλω, λέει, με τους ακόλουθους μου εκεί που τους είδαμε ή ακούσαμε ότι ήταν τελευταία φορά και θα ήθελα να ψάξετε να δείτε τι έγινε με αυτούς. Αν μπορέσετε να τους φέρετε πίσω σόους και αυλαβείς και ό,τι ανακαλύψετε είναι δικό σας να το πάρετε εκεί που είστε. Θα σας πω να είστε προσεκτικοί γιατί φαίνεται να υπάρχει κάποιο cult εκεί πέρα. Μάλιστα. Ο χώρος αυτός είναι στο νεκροταφείο της πόλης, το οποίο λέγεται Never Death. Never. Του Never... Never Winter, not Never Winter. Winter. Ωραία, όμως δεν είμαστε στη Never Winter αυτή τη στιγμή. Είστε. Είστε στο παλάτι του Never Ember και σας στέλνει στο νεκροταφείο της πόλης όπου οι άνθρωποι που χάθηκαν τους είδαν τελευταία φορά. Ναι. Ο υπηρέτης του σας λέει ακολουθήστε με τον... Πριν βγείτε από την έπαυλη, έλα, έλα. Ρωτάμε πριν φύγουμε, το ρωτή είναι αυτοί οι τέσσερις να μας πει περιγραφές, τι είναι αυτοί. Λοιπόν, αυτή είναι ο Eldon Keyword, ο οποίος είναι ένας πολύ ενημερωμένος, τον λέει scholar εδώ, ο οποίος έχει ειδίκευση στα Outer Planes. Η Ιντρίνα Λάμνε Λάμσεντλε, που είναι μία ανθρώπινη ηθοποιός, που κινείται στους μεγαλύτερους και υψηλότερους social κύκλους, του Neverwinter. Ναι.
Ο Σαρσέλ Μάλινος, ο οποίος είναι Wild Magic Sorcerer, ο οποίος και αυτός ασχολείται με τα Outer Planes. Και ο τέταρτος είναι ο Ουμπέρτο Νόμπλιν, ένας γνώμ ιστορικός που έχει γράψει διάφορα βιβλία για διάφορες οντότητες. Είναι σκόλαρς. Όχι, είναι σκόλαρς κατά κύριο λόγο. Τώρα τι έγινε θα δείτε. Ερώτηση προς τον Νέβερ, αυτούς για ποιο λόγο τους έστειλες στο νεκροταφείο και τι σχέση είχε ηθοποιός? Ήταν ένα άτομο το οποίο είχε πολύ καλές γνωριμίες και γι' αυτό το λόγο ήταν μέλος της ομάδας μου, η οποία έψαχνε να βρει πληροφορίες για αυτά που κάνει μία αίρεση στην πόλη μου. Γιατί αυτό το cult τι είναι? Είναι cult του Βέκνα, σου λέει. Ναι. Και το λέει με... Φαίνεται ότι... Υπάρχει συναισθηματική φόρτιση με αυτό το cult. Mm-hmm. Δεν το λέει έτσι. Αρνητική, ε? Ναι. Ναι. Αρνητική. Οι στρατιώτες του με τον υπηρέτη σας πηγαίνουν στο νεκροταφείο και σας πηγαίνουν μπροστά από ένα πέτρινο μαυσολείο το οποίο έχει μια μεγάλη ξύλινη πόρτα η οποία είναι μισάνοιχτη. Και σας λένε από εδώ, λέει, είστε εσείς υπεύθυνοι. Εμείς, λέει, εδώ σας οδηγήσαμε. Και από εδώ και πέρα, λέει, εξαρτάται από εσάς. Λοιπόν, ένα λεπτάκι να σας βάλω και το χάρτη στο ρόλ 20. Και βάλτε μου τα χαρακτήρια σας στο χάρτη που βλέπετε. Και είναι ένα dungeon crawl στην ουσία. Γι' αυτό ζούμε. Έτσι. Έτσι. Κάτσε, δεν δουλεύει το δουλεύει. Το token μου κλασικά είναι μικρό. Οκ. Βασικά... Καλό θα είναι να τα κάνω όλα μικρά. 35. Δεν μπορούμε να πάρουμε πληροφορίες για αυτούς και άλλες πριν φύγουμε. Ποιους? Τους τέσσερις που θα μένουν. Όχι. Έλα μωρέ, μαλακιστή σήμερα. Την ηθοποιό την είπε η Ντρίνα. Λοιπόν, είναι η Ντρίνα Λάμψενσέτλ. Μαλάκα, δεν γράφεται αυτό με τίποτα. Πες το τρεις φορές γρήγορα. Λάμψενσέτλ. Λάμψενσέτλ. Οκ. Ούτε μπορεί να μας πει περισσότερες πληροφορίες τι ψάχναν. Δεν σας λέει κάτι άλλο, όχι. Λοιπόν, θέλω να ρίξω ένα insight για σκρίβει κάποια πράγματα και γενικά έτσι λίγο πάει καλά εδώ. Για να ρίξε.
Δεν μου κολλάει όλα αυτά. Πόσο έχεις? 17. Δεν, πώς να πω, δεν καταλαβαίνεις ότι κάτι άλλο υπάρχει πίσω από όλα αυτά. Ή σου κρύβει κάτι άλλο. Πίσω από τις λέξεις κρύβει το Αλέξης. Αυτό. Λοιπόν, είστε όλοι μικροί. Εντάξει, το μόνο που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι η ηθοποιός έβαλε τα κονέ της για να πάει έτσι για να ζήσει μια περιπέτεια, να ξεφύγει από την καθημερινότητά της. Δεν πρέπει να είναι κάτι τέτοιο, αλλά εντάξει, αν το σκέφτεσαι έτσι. Δεν έχει άλλα skills. Δεν ξέρεις τι skills έχει. Ό,τι μας είπε ο... δεν σας είπε ότι ο καθένας έχει κάποια skill. Κοίτα, οι άλλοι όλοι είναι σαφέστατο τι κάνουν. Εντάξει, αλλά δεν σας είπε εκείνος κάτι. Λοιπόν, είστε λοιπόν σε ένα χώρο ο οποίος φαίνεται να είναι είσοδος ενός μαυσολίου. Uh-huh. Το οποίο έχει τις πόρτες η μια ανοιχτή την είσοδό του και μετά έχει μια σκάλα που κατεβαίνει προς τα κάτω. Είναι καλοφτιαγμένο, ας το πούμε έτσι. Και θέλω να μου πείτε τι κάνετε εκεί, θα κατεβείτε κάτω, κάνετε φασαρία. Hello. Έλα, καλώς yeah. Την. Γεια σου. Τι κάνετε? Καλά, καλά είμαστε. Κατεβαίνουμε πού κάτω, λίγο πες μου για να ξέρω που είναι. Λοιπόν, είστε, σας μετέφερε η Lady of Pain στο παλάτι του Λόρδου Neverember, στο Neverwinter, όπου σας έστειλε να βρείτε 4 ακολούθους του που χάθηκαν στο νεκροταφείο του Never Death. Winter. Και είστε στο μαυσολείο που τους είδαν τελευταία φορά. Είμαι τρόπο να πάμε κάτω, αλλά δεν ξέρω εσείς τι γνώμη, τι άποψη έχετε. Επίσης η Lady of Pain σας έδωσε σε όλους ένα Cloak of Protection. Ενταξοδεύτηκε. Εντάξει. Αν μου πείτε το Cloak, λίγο να μου πείτε. Δεν σ' ακούω. Τι κάνει αυτό το Cloak? Συν ένα στο AC, συν ένα στα Saving Throws. Okay. Λοιπόν, Μάρκο, έλα. Η Lady of Pain και ο Lord's Neverember, ναι. Όταν τους συνάντησα, τους ρώτησα τι παίζει με αυτούς τους χωρικούς που είχαμε μαζί μας και εξαφανίζονται. It's a revolting. Ναι. Σου λένε δεν ξέρω. Okay. Απλή. Και μου λέτε θα κατεβείτε κάτω τη σκάλα και ποιος θα μπει μπροστά? Θα μπω εγώ μπροστά. Okay. Ακολουθώ από πίσω. Ναι, κατεβαίνουμε χαλαρά. Και εγώ από δίπλα. Ωραία.
Μπαίνετε λοιπόν στην πρώτη αίθουσα. Σε αυτή την αίθουσα έχει κάποια πέτρινους τάφους. Κάποιοι είναι ανοιχτοί, κάποιοι ναι, σκεπαστοί. Divine sense. Okay. Για να δω εάν κυκλοφορεί τίποτα undead εδώ τριγύρω μας. Φαίνεται να υπάρχουν, δηλαδή καταλαβαίνεις ότι υπάρχουν undead. Το λέω και στους υπόλοιπους ότι... Βγάζουμε τα holy symbols όλοι εκεί. Ναι. Τόσο το χειρότερο για αυτά, το ότι υπάρχουν. Ναι. Απλά το λέω στους κληρικούς να έχουν έτσι μια εικόνα. Okay. Μπορούμε να δούμε πόσες spirit cutters μπορούμε να βάλουμε τώρα πάνω στο άλλο. Ελάτε. Ναι, νομίζω μια φορά γίνεται. Έχουμε... Όχι, όχι, είναι ανεξάρτητο από το άλλο νομίζω. Λοιπόν... Πόσους spirit guardian υπάρχουν? Έχουμε τρεις βασικά. Δύο κληρικούς και έναν sorcerer που ξέρει spirit guardians. Αστείο, ναι, okay. Του guardian το κάγκελο, έλα, εντάξει. Ούτε τη secret έγκλωση θα δέξει. Εντάξει, και έχω κι εγώ λίγο έτσι. Εσύ έχεις εκπαιδευόμενο Spirit Guardian. Εγώ δεν είμαι ΑΟΕ, είμαι σε πιο... Εγώ είμαι σε έναν τη φορά, αλλά πολύ. Έτσι, με την Αλμύρα. Ναι, ναι, ναι. Βλέπω να κάνω ένα μισοπικέσιο γνωστή. Κοίτα, δεν βλέπετε τίποτα, απλά η χαρακτήρας του Γιώργου καταλαβαίνει ότι υπάρχουν κάποιες μορφές. Ναι, καταλαβαίνω την ύπαρξη. Δεν τις βλέπω. Undead. Αλλά γυρνώ, είναι εκεί. Γυρνάω και του λέω προσέξτε που πατάτε. Δεν ξέρουμε που μπορεί να μας έρθουν αυτά τα πλάσματα. Τι λες, εγώ δεν σ' ακούω. Προσέξτε από που πατάτε. Που πατάμε, ναι. Βεβαίως. Κοιτάζω λίγο στους ανοιχτούς τάφους τι υπάρχει. Ρίξε, αν υπάρχει κάτι. Ρίξε μου ένα perception όλοι. Ένα perception όλοι. 10. Για να ξαναδοκιμάσω να, το, να μπω αυτή τη φορά. Ένα 18. Είναι suspense το D20 γενικά προσπαθεί μια... Έχει μια προσπάθεια μέσα του. Έλα μικρούλι μου, προσπάθησε παρακαλώ να δουλέψεις. Φαίνεται κάνει, τώρα δουλεύει. Ήθελε πάνε εκείνη στο browser. Φαίνεται. Τώρα δύο, έλα. Ωραία, έφτιαξε. Πόσο φέραμε? Πόσο φέρατε το μεγαλύτερο? 18. Perception είπαμε. Ναι. Ναι. Ωραία. Για να δούμε. Α, ωραία. Α, το, τι έκανε. 7 μόνο. Με το 18 εδώ σε αυτό το φέρετρο. Καταλαβαίνεις ότι κρύβεται κάποια μυστική πόρτα.
Επίσης, λέω στους άλλους. Υπάρχουν στα φέρετρα wool cloaks, μάλινα παλτά που κοστίζουν 10 τσιπί το καθένα και μεγάλα καπέλα με μεγάλο, πώς το λένε, ναι, μεγάλο... Εγώ λέω να μην τα πειράξουμε. Επίσης υπάρχει ένα potion of invisibility. Δεν ξέρω άκα. Θέλετε να πάρετε αυτά τα πράγματα. Εντάξει, το potion να το πάρω εγώ. Okay, οπότε εσύ γράφεις ένα potion of invisibility. Θα περάσετε μέσα στην κρυμμένη πόρτα ή θα μπείτε στο επόμενο δωμάτιο? Πάμε πρώτα στο επόμενο δωμάτιο και αφήνουμε την πόρτα για μετά. Θα μου το ανοίξεις να δω τι βλέπω? Βεβαίως. Λοιπόν, σε αυτό το δωμάτιο υπάρχουν... Μάρκο, δεν ακούγες καλά. Σε αυτό το δωμάτιο που μπαίνετε τώρα υπάρχουν κάποια wraiths, κάποια φαντάσματα τα οποία τα είχατε τραβήξει το ενδιαφέρον τους με το θόρυβο που κάνατε. Και καθώς μπαίνετε μέσα σας επιτίθενται. Αρχίζουμε battle. Ρίξτε μου όλοι ένα... Περίμενε να σας βγάλω και το turn order. Ρίξτε μου εγώ όλοι... Εγώ το token είναι λίγο μεγάλο, για κάποιο λόγο. Ναι, τώρα. Δεν μου το πήρε. Περίμενε να ρωτώ γιατί ξαναμπήκα αυτό. Δεν δουλεύει αυτή η πλακία. Βάλε με στο initiative. Περίμενα. Και εμένα βάλτε με στο initiative, να σου πω τώρα. Έφερα ένα ορότητο 7. Με τη ρίγνα. Έφερα ένα ωραίο 6,14. Γιατί έφερα 4. Κοινώς θα παίξουν πρώτα. Εμένα γιατί μου το κάνατε 11 ρε παιδιά? 15 είχα φέρει. Μπράβο. Γιατί μου το αλλάξατε σε 11? Εγώ υπάρχω 2 φορές στο χάρτη. Είμαι εγώ και το double mirror μου. Και ο Ναβάρο είναι 2 φορές. Με 2 φορές. Γιατί? Δεν ξέρω, 17 είσαι... Γιατί δεν έχεις καθαρίσει... Δεν έχεις καθαρίσει κλασικά. Όχι, το έχω καθαρίσει, το έχω καθαρίσει, το έχω. Να το κάνεις clear, μάλλον. Πόσο έφερες, Ναβάρο, το κάνω clear. Δεν το έχεις καθαρίσει. Ναβάρο, πόσο έφερες. Δεν το έχεις καθαρίσει. Πόσο έφερες. Ο Ναβάρο έφερε 17. Ο Άλβιν 28. Με το έριξε ο δικός μου, νομίζω. Εδώ, τι, έχω, τι μου λέει. Ναι, έχω 6, 1, 7 στον ίση τη φορά. Okay. Λοιπόν, ποιος παίζει πρώτος?
Ναι, για πείτε initiative να κρατήσω order σε εξελάκι, γιατί δεν τη βλέπω τη δουλειά εδώ. Εγώ την έχω 6. Γιώργο, 6 έχω. Ένα λεπτό, ένας αδέρφια. Αλήτες, να... πουλιά. Ο Γκίμπι. Τελευταίος το 6. Ρεθς. 13. Ναβάρο. 17. Γκογόλ έχει 7. Άλβιν. 28. 28. Η Γογό, πώς το λένε το χαρακτήρα της? Λίνα. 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 7. Ο Νίκος. Ναι, ναι. Πώς η Νίσα, την παρακαλώ. Λοιπόν, Άλβιν... Μάνο, εσύ πώς λένε το χαρακτήρα? Εσύ είσαι ο Ρέλιους. Ναι, ο Ρέλιους. Άλβιν... Είσαι ο Ρέλιους και έχει 7. Εσύ βρείτε είσαι... με τη Λίνα ποιος έχει μεγαλύτερο... μεγαλύτερο... Dexterity. Έχω την 4. Άλβιν, παίζεις. Η Λίνα δεν ξέρω. Ένα λεπτό, δεν έχουμε του Blades. 10. Ένα λεπτό, Μαρκ. 10 ο Blades, ένα λεπτό θα σου πω ποιος παίζει. Πρώτος παίζει ο Άλβιν. Κόνω το staff μου και με 4 charges καστάρω ένα wall fire. Πού? Ναι, σε ένα δαχτυλίδι φωτιάς δηλαδή. Με, εντάξει, όχι 20, γιατί είναι μικρό το δωμάτιο. Να μπορώ να μπω μέσα, να κάνω μπορούς δουλειά. Λοιπόν, σε αυτά εδώ τα 3. Τα κλείνεις ένα τείχο φωτιάς. Ναι. Και επειδή νομίζω μπαίνουν πρώτη φορά, τρώνε εκ των damage. Ρίχνουν δηλαδή dexterity. Μικρό. Ναι. Με DC 17. Έφεραν 18 ζωνάρι, οπότε είναι 21. Okay. Άρα τρώνε χαφ. Το μισό. 5-8. Έχει φέρει 19 για να 9. Πόσο? 9 fire damage. Okay. Και χαϊδεύω τον Άλβιν. Ο οποίος παίρνει το aid action και με βοηθάει. Okay. End of turn. Ο Ναβάρο παίζει. Παίζεις. Ναβάρε. Λοιπόν, κοίταμε τι είναι αυτά τα πράγματα εδώ. Undead. Τους ρίχνω ένα... Τι ρίχνεις? Ένα βέλος. Οκ. Okay. Προφανώς έχεις τουλάχιστον 2 επιθέσεις. Γιατί fighter δεν παίζεις. Άρα 20 και 26. Χτυπάνε και τα δύο. Παίρνει 13 damage. Ο πρώτος. Ναι, ναι. Τέλεια. Αντρέα, παίζεις. Εγώ παίζω. Α, παίξε. Ναι, έχω, τα έχω κρατημένα τα τέτοια. Τέλεια. Έρχομαι εδώ. Ναι.
πρώτη επίθεση στο φαντασματάκι. Ναι. 22 χτυπάει. Ναι, ναι. Μάρκο χτυπάει 22. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Ωραία, το πρώτο damage που παίρνει είναι... κάνω και ένα Divine Smite σε αυτό. Μάλιστα. Τρώει 25 damage. Ο Χριστός. Και του κάνω και τη δεύτερη επίθεση. Ναι. Όχι, sorry. 22 και αυτή. Για 10 damage. Και πεθαίνει. Αυτό αφήνει μια πνοή και σβήνει. Παίζουν τα Wraiths. Τα Wraiths μπορούν να βγουν από το Wall of Fire. Τρώγοντας το ανάλογο damage επειδή περάσαν από μέσα του. Να. Πόσο? 5-8. Ρίξτε. Με dexterity saving throw. Τι... Όποιος περνάει το DC το 17 τρώει 15. Όποιος το χάνει τρώει 30. Το φέρανε, αλλά παρόλα αυτά τρώνε από 15. Και... και θα κάνουν τρεις επιθέσεις σε σένα, Γιώργο. Ωραία. Ναι, ναι. Είτε 10. Είτε 10. 10, 20. Είσαι 30 από μένα, δεν είναι, δεν είσαι, Γιώργο? Ναι. Ωραία. Θα το κάνουν με disadvantage. Χαλάω ένα από... Χαλάω ένα divinity charge. Λοιπόν, ο πρώτος με disadvantage 13 δεν σε πετυχαίνει, έτσι. Πρέπει να φέρεις 26. 26, 24, όχι, δεν σε πετυχαίνουν οι επιθέσεις τους, τα οποία τα βλέπεις έχουν σηκώσει τα χέρια τους, κάτι φαίνεται να τα έχει ενοχλήσει. Αυτά ήταν τα τρία που βγήκαν από μέσα. Υπάρχει άλλο ένα, ναι, το οποίο θα σου κάνει ένα attack και αυτό με τις advantage, Αντρέα. Ναι, ό,τι, ναι, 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 ό,τι με βλέπουν. Το οποίο είναι και 13, δεν σε χτυπάει. Και ποιος, ναι, είναι μετά από αυτά? Μετά είναι ο Blades. Ο Blades, παιδιά, δεν παίζει για λίγο. Οκ, είναι ο Aurelius. Aurelius λέει ωραία και... και πλησιάζει εδώ, που είναι εδώ κάπου που είναι τα παλικάρια. Mm-hmm. Υπολογίζει λίγο απόσταση. Α, οκ, okay. Δεν είναι και πολύ καλά ευθυγραμμισμένα τα τετράγωνα, μου φαίνεται. Όχι. Και ανοίγει Spirit Guardians. Οκ. Okay. Στο γύρο τους θα φάνε damage. Ναι, όταν αρχίζει, νομίζω στην αρχή του γύρου τους. Όταν πάνε, ναι, να κινηθούν, ναι. Λοιπόν, τέλεια. Ποιος είναι μετά τον... Μετά είναι η Λίνα. Λίνα. Η οποία... Εγώ κάνω το εξής.
Ο χαρακτήρας σου είναι στο χάρτη, Λίνα? Όχι, γιατί δεν μπορώ να πω τώρα από τέτοια. Τα πιάνεις οριακά, Μάνο. Το ένα, το κάτω-κάτω δεν πιάνεις. Κοιμάσου να κάνω super action. Τέλει δεν είναι τετραγωνισμένο το ρημάδι. Θα πρέπει να μου αναλύσει το αν ήταν. Θα είχα πάει πιο κοντά. Δεν πειρα. Ναι, Λίνα. Θέλω να κάνω σαν... Ακούγομαι. Ναι. Ναι, ακούγεσαι, ναι. Θέλω να κάνω... το Destroyed Undead. A Turn Undead, ναι. Αυτό. Wisdom Saving Throw, λες το DC σου. Το χάσανε, είναι 13. DC... Στο, και αν είναι κάτω από CR1. Ναι, αυτό με το CR1 είναι. Ναι, ναι, αν είναι κάτω από CR1, δεν νομίζω τα Wraiths να είναι κάτω από CR1. Εντάξει, αυτό προσπαθώ να κάνω τώρα, αν δεν είναι, δεν πειράζει. Ναι, φεύγουν μακριά. Γίνονται turned. Πάνε, φεύγουν μακριά. Όχι, δεν φεύγουν από το χώρο. Φεύγουν μακριά από τον κληρικό. Δεν εξαφανίζονται, Μάρκο. Okay. Κάτσε να βάλω και τη Λίνα μέσα. Ναι. Πού είσαι, Λίνα? Είμαι κοκκινομάρα. Η Άγγελος. Λοιπόν, έβαλα το... Φεύγουνε μακριά για... χαρακτήρα σου. Το μόνο που μπορούν να κάνουν στο γύρο τους είναι να κάνουν dash. Μέχρι να φάνε damage ή να βγούνε... ή να περάσει ένα λεπτό. Μάλιστα. Μετά από τη Λίνα ποιος είναι? Μετά είναι ο Γκίμπι. Ναι, είμαι εγώ ο φοβερός και τρομερός Γκίμπι. Αλλά έτσι πως έχετε κάτι δεν μπορώ να κάνω κανένα spell. Αλλά δεν υπάρχει και κανένα βασικά. Δεν έχει μείνει κανένα. Κοίτα, προσπαθούν να φύγουν μακριά. Τώρα... Ναι, πάνε προς τη φωτιά ή πάνε προς τον τοίχο. Ωραία, επειδή δεν βλέπω, μπορώ να πετύχω κάποιο και να μην πετύχω εσάς με fireball. Εάν το πετύχεις, θα σταματήσει να είναι turned. Ωραία, μας πειράζει πολύ. Τότε δεν κάνω τίποτα, τι να κάνω. Τι να κάνω, ρε σφάχτα, ρε σφάχτα. Αυτό λέω, εντάξει, okay. Επειδή δεν βλέπω κάποιο, μπορεί να βάλεις παραπάνω από ένα. Ναι, ρίχνεις, ρίξε. Ωραία, ρίχνω εκεί που μπορώ να πιάσω παραπάνω από ένα. Και προφανέστατα θα του ρίξω τη fireball, την καλή, την εδώ που είναι, άμα με αφήσει το μηχάνημα εδώ να κάνουμε fireball. Πατήσαμε κάτι στο level 4, submit και κάνουμε ένα DC 19, ναι, για 30 damage. Fire. Το χάσανε και πεθαίνουν όλα. Είστε εκτός combat, παιδες. Κάτσε να καθαρίσω. Clear list. Το έχω καθαρίσει. Φωνάζω πιο δυνατά, λέει ο Ρέλης. Εντάξει. Αρέθς, όχι ρε. Λοιπόν, είστε για στο... Για level 10 δεν είναι τα αρέθς.
Είστε στο δωμάτιο αυτό, βλέπετε ότι έχει μία έξοδο και έχει και 4 πόρτες. Για να σας το ανοίξω εδώ και εδώ. Μου λέτε που θέλετε να πάτε. Μυστική πόρτα. Δεν έχει. Πάμε να ψάξουμε τη μυστική στο δίπλα δωμάτιο. Κάνε μου, κάνε μου πινκ που. Εσύ θα εδώ μου δεν μας πει ότι ήταν μια μυστική πόρτα. Ναι, εδώ. Κάτσε. Εδώ, σε αυτό το τάφο. Έρχεστε εκεί. Ναι. Και την ψάχνω λίγο να την ανοίξω. Οκ. Okay. Δεν είναι κλειστή, απλά είναι λίγο καλυμμένη. Έχει ένα διάδρομο. Περίμενε. Έχει ένα διάδρομο που βγάζει σε ένα άλλο δωμάτιο. Μάλιστα. Θα πάω να χωθώ εκεί μέσα. Όλοι πάτε ή μόνο σου? Προς το παρόν, πας μόνο σου ή οι δυο σας? Ακούω και εγώ. Οι δυο σας. Την άνοιξα και μπήκα. Okay. Ακολουθώ και εγώ. Οι τρεις σας, οι τέσσερις, οι πέντε. Όλοι μέσα. Όλοι μέσα θέλω να μπούμε. Εγώ λοιπόν εξαφανίστηκα από το χάρτη πάλι. Και εγώ. Τα παπούτσια μέσα. Πού είναι ο Blades, πού είναι? Ο Blades δεν μπορεί να... Ο Blades δεν ακούει. Έχει πρόβλημα τον ήχο. Δεν μπορεί να πει... Ρε, ο Νίκος δεν μπορεί να μπει. Δεν μπορεί να μπει μέσα. Α, okay. Δεν ακούει ο άνθρωπος. Λοιπόν. Α, το έχει από εκεί. Τι έγινε? Πόσα από το έκανε? Λοιπόν. Δώστε μου ένα λεπτό να δω τι καλά σας περιμένουν εκεί. Τόσοι... Πηγαίνουν γιατί δεν μπορώ να καταλάβω στο χάρτη. Λοιπόν, στο δωμάτιο που μπήκατε έχει κάποιες σωλήνες και κάποια γρανάζια μεταλλικά τα οποία είναι σκουριασμένα. Φαίνεται σαν ένα εσωτερικού ρολογιού. Το εσωτερικό ενός ρολογιού. Εσωτερικό ενός ρολογιού. Ναι. Έχει το. Κάντε μου ένα investigation check. Με βοηθάει και ο Σκιούρος. Οκ. Και κάνω και guidance. Οκ. Δεκάξι. Ωραίο. Τιχανιά αυτά. Άλλος. Καλύτερα. Εγώ δεν καταλαβαίνω εγώ... που είμαι. Δεν βλέπω στο χάρτη κάτι που να με καταλαβαίνω που είμαστε. Είστε ακριβώς αυτό το δωμάτιο. Τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Έχει 17. Στο investigation. Τέλεια. Εσύ με το 17. 12 εγώ.
Με το 17 βρίσκεις μια κρυμμένη πόρτα η οποία οδηγεί, περίμενε στο C2. Οδηγεί σε αυτό το δωμάτιο. Περνάτε μέσα. Γιατί όχι. Ναι. Τι τώρα, μπρίκια κολλάμε να πούμε. Πριν ανοίξω εγώ την πόρτα, σου λέω παιδιά, βρήκα μια πόρτα. Οκ. Πόρτα έχει η ζωή. Πώς μας διέφυγε το σύνορα. Μαρκο, είμαστε κάτω από το νεκροταφείο τώρα, ε. Ναι. Κάτω από το ραδίκι. Λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτό. Εδώ ναι, έχει ένα μαρίντ, το οποίο μαρίντ. Λοιπόν, είναι κάτι σαν τζίνι. Τζίνι, με τρεις ευχές. Έλα, θα πάρουμε wish, παιδιά. Λοιπόν, περιμένετε. Είναι κάτι, τα μαρίντ είναι κάτι σαν elemental πλάσματα, το οποίο φαίνεται να είναι φυλακισμένο εδώ, δηλαδή να το κρατάνε κάποιοι και σας λέει, ω, ποιοι είστε εσείς? Εγώ είμαι ο Άλβινο Τρομερός και μπορώ να σας στείλω στο σπίτι σου. Ω, τέλεια λέει. Στείλε με. Εσύ τι θα κάνεις για μας? Θα πάω σπίτι μου. Τι θα κάνεις για μας? Θα πάω σπίτι μου. Εσύ θα πας σπίτι σου? Ναι. Εντάξει. Στείλε με. Γιατί είσαι εδώ φυλακισμένο? Γιατί ήξερα κάποια πράγματα για τα ρολόγια που χρησιμοποιούσαν εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι πλέον με χρειάζονται για κάτι. Τα ρολόγια, για ποιο λόγο να θέλουν να χρησιμοποιήσουν τα ρολόγια του κάτω? Πώς θα με στείλει ο κύριος Τρομερός σπίτι μου? Με banishment. Άντε, κάντο σου λέει. No money, no honey. Θα σου δώσω 1 ευρώ. Όχι. Πόσα λεφτά θες? Πόσο αξίζουν η ελευθερία σου? 1 ευρώ. Πάω να φύγω. Κόπηκε η φωνή του. Κόπηκε μετά. Δεν άκουσα καν τίποτα. 1 ευρώ λέει. Δεν θα το στείλει σπίτι του? Όχι. Τι είναι αυτός? Α, λέει. Δεν θα περάσουμε καλά μεταξύ μας. Πάω να φύγω. Μα γιατί, τώρα ήρθαμε, σου μιλάω, είμαστε επισκέπτες. Ναι, εδώ θα... εδώ θα πεθάνετε. Πώς θα κρατάνε, βασικά? Εδώ το γκίλ των ρολογιών. Θα μείνετε κι εσείς μαζί μου για πάντα.
σου λέει. Δεν το βλέπω να γίνεται. Ποιο? Να μένουμε εδώ μαζί σου για πάντα. Ε, ναι, θα κάνουμε καλή παρέα. Γιατί να τους φωνάξεις? Όχι, απλά δεν θα φύγετε, δεν μπορείτε να φύγετε. Πού να πάτε? Βρήκα τυχαία εγώ αυτή την πόρτα, μπορεί να μην συμβαίνει. Πώς? Μπορεί να μην... Θα μεταφέρω την κατάρα μου σε εσάς και θα μείνετε για πάντα εδώ μαζί μου. Ένα insight. Ρίξε. Του λέω μπορώ να βγάλω τις κατάρες και το ξέρεις αυτό. Τι θες να δεις? Άμα μπορεί να το κάνει αυτό. Φαίνεται να μπορεί. Άντε, εντάξει. Θα σας στείλω σπίτι γιατί είναι πολύ καλός άνθρωπος. Γνώμησε. Τι ωραία λέει. Απλώς θέλω να μου πεις κάτι παραπάνω για αυτή την guild που λες. Την guild. Θέλω να μου πεις, ναι. Τι είναι, άνθρωποι, είναι ζώα, τι είναι αυτή η guild? Άνθρωποι είναι. Σαν εμένα και σένα. Μάλιστα. Και τι ψάχνουν? Τίποτα. Φτιάχνουν ρολόγια και μηχανισμούς. Λοιπόν. Έχει εδώ πέρα, ξέρεις, στον εργοταφείο. Εδώ έχει πολλά πλούτη, τάφους. Άμα πάρουμε κάτι, θα πειράξει. Δεν νομίζω, σου λέει, είναι κάποια αντικείμενα που είναι καταραμένα, αλλά είναι. Δεν ξέρω, λέει, θα δείτε, αν είναι καταραμένο δεν θα το πάρετε. Καλά. Το θέλετε κάτι άλλο να το στείλουμε σπίτι? Στείλε το σπίτι. Λέω... Μένα μ' ακούτε? Έλα, ναι. Έλα, ναι. Να μας πει που... θα μας πει που πήγανε ο Έλντον, η Ίντρινα, ο Σάρσελ και ο Μπέρντον που χαθήκαν. Δεν τους ξέρω, μου λέει, σου λέει. Να τους βρεις. Πού να τους βρω, δεν ξέρω που είναι, δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί. Αν δεν μας βοηθήσεις, δεν θα πας με δένα, θα μας βοηθήσεις, θα δώσεις τον όρκο σου, θα έρθεις μαζί μας. Θα μας βοηθήσεις να τους βρούμε και μετά θα πας σπίτι σου. Πώς να βοηθήσω εγώ? Τι βοήθεια? Δίνεις. Τι βοήθεια δίνεις θέλετε? Να πολεμήσεις τους εχθρούς μας. Δεν είμαι, λέει, από τα τζίνια που πολεμάνε. Εγώ είμαι φιλιρινικό τζίνι. Έχεις χάρτη από αυτό εδώ το νεκροταφείο κάτω των dungeon? Μπα. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα το ρολόι, τι κάνει ο μηχανισμός που ήσουν εδώ και το δούλευες? Μετράει το χρόνο. Άρεξω και ένα insight. Δεν βλέπεις κάτι από το insight. Ξέρω, αλήθεια λέγες. Ναι. Οκ. Είσαι έτοιμος να πας σπίτι? Ναι. Alvin says go home. Γιούπι. Και εξαφανίζεται από μπροστά σας. Με ένα μπαμ. Έτσι. Λοιπόν, τι άλλο θέλετε να κάνετε? Να εξερευνήσω ακόμα το δωμάτιο. Μπορεί να έχει κάτι. Έχει μια πόρτα εδώ. Παιδιά, Λέβη, προέκυψε ένα θεματάκι, πρέπει να βγω. Γενικώς, για σήμερα.
Δεν ξέρω αν θα είναι για σίγουρα για καμιά ώρα. Οκ. Εντάξει, ρε. Είναι okay, λαμπαϊκά πράγματα. Bye bye. Λοιπόν. Ναι. Πάτε στο άλλο δωμάτιο. Αναγκαστικά, ναι. Κάτσε, εδώ πού συνεχίζει αυτό εδώ πέρα. Έχει μια πόρτα που έρχεται σε αυτό το χώρο. Περίμενε. Ναι, από εδώ. Εδώ, από εδώ πάει, ναι, κάπου. Εδώ, σε αυτό το χώρο. Πάμε, ας συνεχίσουμε αφού ήρθαμε από εδώ μέσα τώρα. Okay. Έρχεστε λοιπόν σε ένα άλλο δωμάτιο. Που έχει μία, δύο, τρεις, τέσσερις πόρτες ο χώρος αυτός. Η πισίνα τι είναι? Λοιπόν, σε αυτό το μέρος απλά ο Blade ελέγχει την πόρτα αυτή άμα δεν είναι ανοιχτή για τίποτα παγίδες ή για κάτι άλλο. Όλο το δωμάτιο αυτό έχει σκουριασμένους σωλήνες. Σωλήνες και φαίνεται να μεταφέρουν νερό. Καθώς... Λέβαια ότι από πού έρχεται αυτό το νερό. Όχι. Αλλά... Το νερό αυτό είναι ντό θολό, βλέπουμε και μέσα άμα έχει κάτι. Φαίνεται σχετικά βρώμικο νερό. Δεν είναι πολύ καθαρό, αλλά όχι ότι είναι βρώμικο και να μυρίζει. Αν κατάλαβα από τη σκουρή. Τι λες, για... τι λες? Είναι έτσι κάποιο άλλο είδος ουσίας δηλαδή που έχει μέσα. Όχι, νερό. Άμα, έχει, άμα είναι από τη σκουριά, μήπως έχει πάρει αυτό το χρώμα. Κάτι τέτοιο. Σκουριά, βρώμα, καιρό. Αυτά. Δεν είναι όμως βρώμικο με την έννοια... να είναι από υπονόμους και τα λοιπά. Α, οκ. Okay. Λοιπόν... Μάλιστα. Εδώ, σε αυτό το δωμάτιο... Περίμενε, σε αυτό... Το δωμάτιο φαίνεται να έχει μια κλειστή σιδερένια πόρτα να κλείνει το δωμάτιο. Το δωμάτιο αυτό... Ο Blades λέει στον Ναβάρο, λέει άσκα, δηλαδή στο τραγούδι και ας έχει Κύπρος πολύ καλούς τραγουδιστές. Τι είναι αυτή η Κύπρος. Ένα μέρος εκεί. Στο Φαερούν είναι αυτό που είναι. Στο Sea of Swords, πώς το λένε. Ναι. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε τι ρόλο βαράει αυτή η υδραυλική εγκατάσταση με την πισίνα. Όχι. Δεξαμενή μάλλον. Δεν ξέρετε τι ρόλο εξυπηρετεί. Θα σου ρίξω ένα intelligence, καταλάβω τι κάνει αυτό. Ρίξε.
Ή θες intelligence, τι θες. Ναι. Θέλω να ρωτήσω. Ναι. 7, υπέροχο 7. Δεν καταλαβαίνεις. Η σιδερένια πόρτα που βλέπουμε μπροστά. Ναι. Έχει κλειδί πάνω ή... Όχι, είναι κλειδωμένη και έχει κάποιον από πίσω από ό,τι φαίνεται. Έχει κάποιον από πίσω. Ναι. Ζωντανό, δηλαδή, εχθρό. Έτσι φαίνεται. Δεν είναι εχθρό σας, αλλά κάποιος είναι κλειδωμένος. Μάλλον, θες... Θέλετε να έρθετε όλοι προς τα δω για να μην μείνω μόνος μου. Έρχομαι πίσω με τα όπλα βγαλμένα. Με τα φίλτους μπορώ να τα ανοίξω. Δεν θες να δεις ποιος είναι από πίσω. Φωνάζω, λέω ποιος είναι πίσω από την πόρτα. Λέει, επισκέπτες, είμαι ο Ουμπέρτο Νομπλίν. Είναι ένας από τα μέλη της ομάδας που χάθηκε. Ανοίξτε μου, λέει, με κρύψαν μέσα. Ρίξε inside. 12. Δεν έχεις λόγο να υποψιάζεις ότι μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Ποιος είναι αυτός, ποιος μας είπε ότι είναι? Ο Ουμπέρτο Νομπλίν είναι ένα νόουμ ιστορικός που έχει γράψει βιβλία για πολλά θέματα. Έχουν γίνει best seller τα βιβλία του. DM, ακούς, έριξα 19 στο Thief Schultz, ανοίγω την πόρτα. Ναι, την ανοίγεις. Okay. Και ο τύπος είναι πράγματι ένα νόουμ. Και σας λέει, καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Πώς, σε τι κατάσταση φαίνεται? Φαίνεται καλή η κατάσταση. Δεν είναι βασανισμένος, ταλαιπωρημένος, πεινασμένος? Λίγο, όχι πολύ. Ναι. Okay. Τον ρωτώ, θέλεις να σε βοηθήσω να φτάσει κάτι? Αμε έχουν κλείσει, λέει, εδώ μέσα. Αν μπορείτε να με ελευθερώσετε, θα ήταν πολύ καλό. Ποιος έκλεισε? Η αιρετική του Δέκνα. Γιατί σε κλείσανε εδώ και τα λοιπά? Τι λες? Τι λες, Νίκο? Έφερα 19 στο Thief Tools, είπες ότι ανοίγω... Ανοίγεις την πόρτα, ναι. Την πόρτα, γι' αυτό είμαι εδώ. Okay. Τι με ρωτήσατε? Δεν βγαίνει το γνώμη έξω, δεν είναι. Ρωτά λεπτομέρειες εσύ, για το τι έγινε. Να βάρω κάτι. Ναι, λεπτομέρειες, τι έγινε, ποιος τον έπιασε, τι έγινε? Η αιρετική σου, λέει, με κλείσαν εδώ. Ωραία, πού είναι τώρα η αιρετική? Δεν ξέρω, λέει, εγώ είμαι εδώ μέσα κλεισμένος, δεν ξέρω. Σας βάζω στο Facebook τη φωτογραφία του τύπου. Βάλτε με. Βγάλτε με, λέει, έξω και ο Λόρδος Never Ember θα σας ανταμείψει πλουσιοπάροχα. Θα
μας έστειλε. Τον έβαλες αυτό, που είναι ο τύπος. Στο Facebook chat. Α, καλά. Yeah. Τώρα δεν μπορώ να το δω. Για πες. Πού είναι, του λέω, πού είναι οι υπόλοιποι του πάρτι σου, ο Έντονη, η Ατρίνα και ο Σάρσελ. Δεν ξέρω. Σας πιάσαν μαζί όταν ήσασταν. Ναι. Πέθανε κάποιος, έγινε μάχη. Όχι, μας συλλάβανε. Ήταν, πόσοι ήταν αυτοί. Αρκετοί, δεν ξέρω ακριβώς πόσοι. Βασικά να ξεκινήσουμε από το τι ξέρεις, γιατί φαίνεται δεν ξέρεις τίποτα. Ξέρω ότι είμαι εδώ κάποιες μέρες και προσπαθώ πόσες να ξεφύγω. 4-5. Άσχημο πράγμα. Ναι. Λοιπόν, κάθε πότε έρχονται και σου φέρνουν νερό και φαΐ. Δύο φορές τη μέρα. Α, πολύ ωραία. Σε πόση ώρα θα έρθουν αυτοί. Σε 3-4 ώρες. Στήσουμε νέδρα. Τέλεια. Στήσουμε νέδρα για μετά να τον αμολύσουμε και όλοι. Μετά να τον λυθρώσουμε. Πολύ ωραία. Ναι. Ελάτε λέει, τότε ελάτε μέσα, καθίστε. Σκοπός δεν είναι να μπούμε κι εμείς μέσα. Πού να καθίσουμε. Ένα λεπτό, αυτός τώρα είναι εδώ, ναι, εδώ μέσα. Ναι. Το κελί του πώς είναι, θέλω να μπω μέσα να δω τι γίνεται. Έχει ράφια με βιβλία. Ένα κρεβάτι, μια καρέκλα, αυτά. Αυτό είναι, δεν ανοίγει περαιτερό, έτσι, okay. Όχι. Το ρωτάω, του λέω, τι, για ποιο λόγο σε κρατάνε, σου είπανε τι θέλουν από σένα. Μάλλον δεν μου είπανε, αλλά μάλλον θέλουν κάτι από τον Λόρδο Νέβερεμπερ. Okay. Να ψάξουμε τον υπόλοιπο χώρο, μήπως έχει κελιά και είναι οι υπόλοιποι. Ναι, ναι, αμέ. Ναι, ναι. Άντε, guys, αρχίστε, ανοίγετε πόρτες, να πούμε, να δούμε. Λοιπόν, πού πάτε πρώτα. Είτε ο καθένας σε ένα δωμάτιο. Ψάχνουμε. Ψάχνετε τα πάντα. Τέλεια. Εδώ, πάνω, πού πάμε, νο? Εκεί πάμε από εκεί που ήταν τα φαντάσματα. Οκ, συγκοινωνεί με αυτό. Αριστερά, να δούμε που πάει. Ναι. Πού πάει, Μάρκο? Πού, εκεί. Τέσσερα. Λοιπόν. Εδώ, σε αυτό το χώρο, είναι επίσης, πώς να πούμε, σαν μέρος των σωλήνων που έχει κάποιους διακόπτες, δεν έχει κάτι άλλο. Από αυτό... Ελέγχω το δωμάτιο για secret doors και για traps. Δεν έχει τίποτα. Αυτός ο χώρος... Δεν έχει τίποτα. Όχι. Αυτός ο χώρος εδώ... Λοιπόν, μέσα σε αυτό το χώρο, ναι, στους διακόπτες, θα σου ρίξω ένα intelligence να καταλάβω τι γίνεται εδώ. Φαίνεται ότι οι σωλήνες με το νερό
δημιουργούν πιέσεις σε ορισμένα σημεία και χρησιμοποιούν το νερό για να τις κάνουν πιο βαριές τις πιέσεις ή πιο ελαφριές. Για να προκαλέσουν τι πράγμα? Δεν ξέρεις. Λιάν. Ναι. Δεν κατάλαβα, έτσι. Όσο τα παιδιά ψάχνουν τα δωμάτια, εμένα η χαρακτήρας μου, θέλω να κάνω ένα detect magic, να δω τι παίζει με μαγείες εδώ μέσα. Δεν υπάρχει μαγεία στο χώρο. Καθόλου, ε? Όχι. Οκ. Okay. Αλλά πάντως παραμένει για 10 λεπτά ανοιχτό. Βασικά το κάνω σαν ritual, δεν το κάνω. Okay. Αυτά τα 10 λεπτά, δηλαδή οι υπόλοιποι που κάνουν δουλειές. Okay. Τα 10 λεπτά προσπαθώ να... Λοιπόν, υπάρχει εδώ ένα σύστημα με αγωγούς που βάζει κάπου πιέσεις, αλλά δεν ξέρετε πού και για ποιο λόγο. Ούτε okay. ο Κούμπερ το ξέρει να σας βοηθήσει. Θες να το πάμε δοκιμαστικά, να γυρίζεις κάθε ένα λευγέ και να βλέπουμε τι γίνεται στο άλλο δωμάτιο? Νομίζω το 16 τέλτσε στο δικαιολογεί να τα πειράξουμε. Οπότε αρχίζω να πειράζω, ας πούμε. Δεν καταλαβαίνεις τι. Και εγώ πάω στο ίδιο δωμάτιο να δούμε τι γίνεται. Δεν βλέπεις κάποια αλλαγή. Οι σωλήνες φεύγουν και πιο έξω, έτσι. Α, μπορεί να πειράζουμε κάτι από την άλλη πλευρά, από δυτικά, ας πούμε. Ναι. Οι σωλήνες εδώ... ένα λεπτό. Έχει και εδώ, εδώ που κάνω πιπίνγκ, ναι, ναι. Έχει και εδώ σωλήνες. Ναι. Ο Blades, πάω να πειράξω λευγέδες εδώ. Για τσέκαρε τι γίνεται. Πειράζω λευγέδες. Δεν βλέπεις κάποια μία φορά. Και κοιτάω. Δεν βλέπεις μία φορά. Στο διάλο. Ούτε μπουρμπουλήθρες από τη δεξαμενή, τίποτα. Όχι. Μάλιστα. Ο Σκόλαρ. Δεν ξέρει ναι, ούτε αυτός. Το ρωτάω το σχόλιο. Ναι. Αν έκανε κάποια, αν βρήκανε για ποια ήταν η αποστολή τους, για ποιο λόγο ήρθαν εδώ. Όχι, λέει, δεν προλάβαμε να κάνουμε τίποτα. Σας την πέσαν δηλαδή? Ναι, με το που μπήκαμε μέσα. Εδώ υπάρχει... Οπότε την έμει μόνη διαφυγή είναι από τα κάτω δεξιά, έτσι, ναι. Εδώ υπάρχει ένας διάδρομος. Εδώ που οδηγεί στο κεντρικό το δωμάτιο. Από εδώ δεξιά, ε. Ναι. Πού? Εδώ σε αυτό. Όχι, α, περίμενε. Εδώ κάτω που είμαι που κάνω πινκ. Εκεί είναι άλλο ένα δωμάτιο, δεν έχει κάτι άλλο. Γιατί με τράβηξες εκεί απάνω? Γιατί εκεί που... εκεί που ήσουν δεν έχει κάτι άλλο να κάνετε. Okay. Σε αυτό το δωμάτιο... Να... Έλα. Να στήσουμε μια ενέδρα, να δούμε να πιάσουμε τους κάλτιστς. Εδώ στο δωμάτιο... Ναι, αλλά είπε σε 3 ώρες θα κάνουμε εμείς. Ναι.
στο δωμάτιο που είστε έχει τρεις παγίδες. Έχει τρεις πόρτες εδώ που σας κάνω ping και εδώ έχει μια σκάλα που οδηγεί κάπου. Κοιτάω για την πάνω πόρτα αυτήν εδώ. Ρίχνω investigation να δω αν έχει καμία τράπη. Δεν έχει τράπη, αλλά φαίνονται κλειδωμένες και οι τρεις. Θα προσπαθήσω να τις ανοίξω. Μπορώ με Thief Tools να τις ανοίξω. Ναι, για ρίξε. ...21 για τη μία πόρτα. Ποια? Την αριστερή, την πάνω, αυτή okay, εδώ. Οκ, okay, οκ, την ανοίγεις. Θα ανοίξεις και τις άλλες ή μπαίνεις πρώτα εκεί? Θα μπω πρώτα σε αυτήν και μετά σιγά σιγά. Ωραία, μην μας ανοίξουν και είναι πολύ μέσα και μας επιτρέπουν. Έχει ένα δωμάτιο, περίμενε. Έχει ένα... δωμάτιο. Λοιπόν, το οποίο φαίνεται σαν supply room, σαν αποθήκη. Αμεφόδια. Ναι, ναι, ρίξε μου και ένα investigation. ...22. Έχει 2 potion of healing. Οκ. Α! Ναι. Καβατζούνο ένα. Τέλεια. Οκ. Okay. Αυτά. Και πώς το θέλει το άλλο? Πώς? Τι επίπεδο είναι αυτά? Είναι απλό, basic. Απλό basic. Και το απλό καλό είναι. Με τη tools έφερα 24 σε αυτήν εδώ την πόρτα. Την ανοίγεις και αυτήν. Περίμενε. Έχει ένα διάδρομο που οδηγεί σε ένα σαν κρεβάτι. Ρίχνω investigation με advantage για να δω αν έχει τίποτα traps, τίποτα... Ρίξε. Critical 26. Πολύ ωραία. Έχει ένα σαν φέρετρο το οποίο έχει μέσα κάποιες κουβέρτες, αν κάποιος να κοιμόταν εκεί μέσα. Βρίσκω τίποτα, δεν έχει κάτι άλλο, αυτό τις κουβέρτες και κάποιος το μέσα στο φέρετρο. Okay. Ναι. Φαίνεται να έφυγε πρόσφατα αυτός ο κάποιος. Δεν έχει στοιχεία. Και άρα φαίνεται ότι αυτό εδώ ήταν, μπορεί να ήταν κάλλιστα ένα κελί, ε? Κάτι τέτοιο, ναι. Οκ, okay, άρα λέω, guys, πιθανότητα εδώ ήταν κλειδωμένος κάποιος, ψάχνουμε. Οκ, okay, και στην τρίτη πόρτα αυτή είναι εδώ, Μάρκο, 18 θυψούς. Οκ, okay, ανοίγει και αυτή, περίμενε. Πιθανότητα βρήκαμε τα κελιά τους, guys. Ναι, από ό,τι είδα πρέπει να είναι κάποιος απέθαντος για να έχει και ένα σε αυτό το δικό του κρεβάτι. Έχει μια σχάρα στο έδαφος. Έχει καρφιά πάνω? Όχι. Α, σκέτο σχάρα. Λοιπόν, θα ρίξω για traps και για secret doors. Δεν έχει, δεν έχει κάτι άλλο. Δεν έχει τίποτα. Α, δεν έχει τίποτα. Μόνο μια σχάρα, οκ. Okay. Okay. Οπότε, παιδιά, λέω, μπορούμε μόνο προς τον πάνω όροφο να πάμε. Όλα τα άλλα τα έχουμε ψάξει. Okay. Η σκάρα
Τι λες, Ονίσιλε? Η σκάρα τι έχει από κάτω? Κάτι σαν υπόνομο, αλλά δεν τρέχει νερό. Η σκάρα τι έχει από κάτω, ρεάλ? Τι έχει? Μήπως μέτρα. Ένα λεπτό, κάτι σαν... Το έδαφος έχει τέτοιοι που να τρέχουν σκάρα? Παλιότερα μπορεί να έτρεχε ο υπόνομος από εκεί, αλλά τώρα δεν έχει νερό, είναι απλά πέτρα. Okay. Πιστεύετε, Blades, να κατέβεις να δεις τι παίζει εκεί κάτω, μήπως να βγάλουμε τη σκάρα? Ναι, αλλά είπε ότι δεν έχει... Άμα σηκώνεται, να τη βγάλουμε, ναι. Να κάνουμε μια απόπειρα. Τη βγάζετε τη σκάρα, okay. Αλλά το... Πώς το λένε, ο χώρος εκεί είναι μικρός για να μπει κάποιος μέσα. Δεν χωράτε. Α, δεν χωράμε να μπούμε. Ναι. Αυτό τι είναι το δωμάτιο? Τι εννοείς? Αυτό είναι τα εφόδια, supplies room. Supply room. Αποθήκη. Είναι αποθήκη. Ναι, ναι. Okay. Η μόνη συνέχεια από άρα, εκεί πάμε που είστε, πιστερά, έτσι. Η μόνη συνέχεια είναι από εδώ. Okay, οπότε αυτό θα το κάνουμε το άλλο Σάββατο. Okay. Okay, okay. Πολύ ωραία. Εντάξει, παιδιά. Okay. Ευχαριστώ, Άλεξ, αύριο, ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Άλεξ, αύριο στις 4. Αλλά έχω και τις δουλειές και 6 ώρα που το βάζετε εσείς, γι' αυτό δεν προλαβαίνω, sorry. Τι ώρα μπορείς? Μετά τις 7, γι' αυτό άρχισα να πω. Θέλετε να το αρχίσουμε 7 η ώρα το άλλο Σάββατο? Μπορούμε να δοκιμάσουμε. Εγώ θα είμαι εκτός, αλλά θα αναγκαστώ να μπω από, ίσως, αν δεν έχω δουλειές, θα μπω από τάμπλετ, αλλιώς θα είμαι σε βόλτα, ίσως κάτι άλλο. Okay. Αν έχω βόλτα με τους συναδέλφους, λοιπόν, θα είμαι εκτός. Το άλλο Σάββατο, 7 η ώρα, okay? Okay, okay. Ναι, αύριο εμείς στις 4. Αύριο στις 4. Okay. Okay. 4 αύριο, okay, αύριο. Εντάξει. Ναι. Εγώ μπορώ, αλλά απλώς μου κάνει εντύπωση. Γιατί το κάνουμε νωρίτερα τώρα πια? Έχω μια δουλειά στις 7 γι' αυτό. Ωραία, εντάξει, εντάξει, καλά τότε. Καλό είναι τότε.